Σε πάρω εγώ βίντεο. Λουλούδι μου. Καρδιά μου. Καρδιά μου. Κοίτα, κοίτα. Πού είναι ο μπαμπάς σου? Πού είναι? Πού είναι η μαμά? Κοίτα, κοίτα, κοίτα τη μητούλα, κοίτα. Κοίτα τι μητούλα έχει, κοίτα. Α, ναι. Πω, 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 πω. Μεγάλωσες. Γυναίκα ολόκληρη έγινες. Ποιος θα σε πάρει μωρέ από μένα? Α, τον εφάω ζωντανό. Ζωντανό θα τον εφάω. Αγάπη μου. Δεν την έβαλες μέσα? Νάτι, νάτι. Κάτσε, σε πάρει ο μπαμπάς. Ω, μαλάκια. Ω, μαλάκια. Κοίτα, κοίτα ομορφιές.